Αγαπητά μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, καλώς ήρθατε σε νέο επεισόδιο του Χασιμοτάκι. Σίδηρο, ανεμία και θηροειδής αδένας. Πώς σχετίζονται όλα αυτά και τι σχέση έχει αυτό με το αυτοάνωσο νόσημά μας, τη χασιμοτοθηροειδίτιδα, θα το δούμε στο σημερινό επεισόδιο. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου, πάτησε like αν σου αρέσει το βίντεο και να κοινοποιήσεις τα βίντεο μου για να τα βλέπουν πάρα πολλοί κόσμος και να ενημερωνόμαστε σωστά βάσει ερευνών και μελετών για παθήσεις του θηροειδούς αδένα και ό,τι άλλο αφορά αυτοάνοσα νοσήματα, συνοδές παθήσεις, συμπτώματα κτλ. Μπορείς να το κοινοποιήσεις όπου θέλεις, στο Pinterest, στο Twitter, στο Instagram, στο Messenger, σε μηνύματα, όπου αλλού θέλεις και να γίνουμε μια πολύ μεγάλη παρέα για να ενημερωνόμαστε σωστά από το Χασιμοτάκι και να τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα. Πάμε λοιπόν στο βίντεο. Το σώμα μας βασίζεται στο σίδηρο που υπάρχει μέσα στα ερυθρά αιμοσφαίρια για να μεταφέρει οξυγόνο στα κύτταρά μας. Χωρίς το σίδηρο, τα ερυθρά αιμοσφαίρια δεν είναι σε θέση να παράγουν αρκετό οξυγόνο. Αν υπάρχει έλλειψη στο σίδηρο, αυτό μπορεί να προσδιοριστεί μεν από τη τιμή του σιδήρου, όμως και από τη τιμή που ονομάζεται φερριτίνη, η οποία δείχνει πόσο σίδηρο έχει αποθηκευμένο το σώμα. Η φερριτίνη αποθηκεύεται σε συγκεκριμένα κύτταρα του σώματός μας και όταν έρθει η ώρα να παραχθούν περισσότερα ερυθρά αιμοσφαίρια, το σώμα δίνει σήμα σε αυτά τα κύτταρα και απελευθερώνει τη φερριτίνη. Αν στις αιματολογικές εξετάσεις η τιμή της φερριτίνης είναι χαμηλή, αυτό κατ' επέκταση σημαίνει ότι και ο σίδηρος στο σώμα είναι χαμηλός. Τα συμπτώματα μπορεί να είναι πολυπίκυλα, όμως ξεχωρίζουν κάποια, όπως για παράδειγμα η κόπωση, η κούραση, η ανεξήγητη, οι ζαλάδες, πονοκέφαλοι και οι μικρανίες, αδυναμία, εμβοές, ευερεθιστότητα, πόνη στα πόδια, δυσκολία στην αναπνοή, η δύσπνοια, τριχόπτωση και εξασθένηση της τρίχας, οχρότητα της επιδερμίδας, ταχυκαρδία. Τι μπορεί να συμβάλλει στα χαμηλά επίπεδα φερριτίνης? Μπορεί να συμβάλλει το ότι υπάρχουν προβλήματα ορμονικά. Μπορεί να συμβάλλει ότι υπάρχουν προβλήματα στο μεταβολισμό του οξυγόνου, όπου είναι και συνυπεύθυνος ο θηροειδής. Μπορεί να είναι υπερβολική ροή κατά την περίοδό μας, κατά την έμεινο-ρίση, ή να έχουμε τακτικά περίοδο, να έχουμε ανεξέλεγκτα περίοδο, κάτι που σχετίζεται επίσης με το θηροειδή αδένα όταν δεν είναι σωστά ρυθμισμένος. Διαταραχές στο στομάχι και στο έντερο και δεν απορροφάται σωστά το σίδηρο από την τροφή μας, που και αυτό κατ' επέκταση μπορεί να προέρχεται από το θηροειδή αδένα, ο οποίος επηρεάζει το στομάχι και το έντερο. Χαμηλή φερριτίνη μπορεί επίσης να υποδηλώνει μία έλλειψη σε βιταμίνη C ή ακόμα και κάποιο άλλο αυτοάνωσο νόσημα του πεπτικού συστήματος, όπως για παράδειγμα η κοιλιοκάκη ή η αυτοάνωση γαστρίτιδα. Η φερριτίνη και ο σίδηρος θα πρέπει να ελέγχονται σε όλους όσους πάσχουν από υποθυροειδισμό και ή από χασιμοτοθυροειδίτιδα και επίσης βεβαίως όλους όσους έχουν αυτά τα παραπάνω συμπτώματα που είπαμε. Συχνά όμως, όπως είδατε, η έλλειψη της φερριτίνης, του σιδήρου, μπορεί να μοιάζει πάρα πολύ τα συμπτώματά της με τη χασιμοτοθυροειδίτιδα, με το αυτοάνωσο νόσημά μας. Συμπτώματα αυτά μιμούνται πάρα πολύ τον υποθυροειδισμό. Μπορεί να είναι μέσα σε αυτά επίσης κατάθλιψη, εύκολη κόπωση, πόνος και επίσης η έλλειψη του σιδήρου μπορεί να επιβραδύνει τη μετατροπή της TAF4, της ορμόνης που δίνουμε είτε στον θηροειδή λόγω του υποθυροειδισμού, είτε ακόμα όσο λειτουργεί ο θηροειδής, τη μετατροπή αυτή της ορμόνης TAF4 που έχει, που τη μετατρέπει σε πολύτιμη TAF3, αυτόν τον μεταβολισμό, αυτή τη μετατροπή μπορεί η έλλειψη του σιδήρου να αντικαθυστερήσει. Μία έλλειψη σε σίδηρο μπορεί να έχει ως αποτέλεσμα την ανεμία. Πώς εκδηλώνεται η ανεμία? Η ανεμία ουσιαστικά ορίζεται από τη μειωμένη ποσότητα ερυθρών αιμοσφαιρίων ή της αιμοσφαιρίνης στο αίμα και μπορεί να είναι και εξαιτίας της έλλειψης του σιδήρου, όμως και εξαιτίας προβλημάτων
του θηροειδούς αδένα. Επειδή οι θηροειδικές ορμόνες έχουν μεταξύ άλλων την ευθύνη του σχηματισμού των ερυθρών αιμοσφαιρίων. Όταν λοιπόν έχουμε έλλειψη σε θηροειδικές ορμόνες, υπάρχει κατ' επέκταση ένας αργοπορημένος ρυθμός σχηματισμού των ερυθρών αιμοσφαιρίων και κατ' επέκταση ανεμία. Από την άλλη μεριά, η έλλειψη του σιδήρου μειώνει τη δραστικότητα του ενζύμου TPO, που είναι υπεύθυνο για αυτή τη μετατροπή της ορμόνης TAF4 σε πολύτιμη TAF3. Ο υποθυροειδισμός και οι αυτοάνωσες παθήσεις του θηροειδούς έχουν συσχετιστεί με πολλών ειδών ανεμίας και κακοήθεια με ανεμία, όμως και διαφόρων ειδών άλλων ανεμίας. Επιπλέον, μία αιτία ανεμίας μπορεί να είναι η έλλειψη της βιταμίνης Β12. Επειδή η βιταμίνη Β12 είναι απαραίτητη για το σχηματισμό του αίματος. Οι αυτοάνωσες παθήσεις του θηροειδούς αδένα, όπως είναι η χασιμοτοθυροειδίτιδα, σχετίζονται και με άλλα αυτοάνωσα παθήματα, όπως για παράδειγμα η αυτοάνωση γαστρίτιδα ή ο συστηματικός ερυθυματώδης λύκος. Αυτά τα αυτοάνωσα νοσήματα με τη σειρά τους έχουν και αυτά διάφορες επιπλοκές, μεταξύ αυτών μπορεί να φέρουν και ανεμία. Όπως και στην έλλειψη γενικότερα του σιδήρου και της φερριτίνης, έτσι και στην ανεμία μπορεί να παίζει βασικό ρόλο οι διαταραχές στην περίοδο, όταν χάνουμε λοιπόν πολύ αίμα και αυτό να φέρει ως επακόλουθο την ανεμία. Φαίνεται όμως να βελτιώνεται όταν οι γυναίκες παίρνουν την κατάλληλη ορμονική αγωγή και λαμβάνουν σωστά το σίδηρο, επιπλέον συμπλήρωμα δηλαδή σιδήρου από το στόμα, και το λαμβάνουν και σωστά, δηλαδή θα πρέπει να ληφθεί τουλάχιστον 2 με 3 ώρες μετά τη λήψη της θυροξίνης ή του χαπιού για το θηροειδή και αν είναι δυνατόν ιδανικά με βιταμίνη C. Αν λοιπόν το λάβουν σωστά, συν το ότι παίρνουν και αγωγή για το θηροειδή αδένα, βλέπουν βελτίωση στην ανεμία. Αν και θεωρείται το σελήνιο βασικό στοιχείο για την μετατροπή της TAF4 σε TAF3 και το σχηματισμό αυτών των ορμονών, έναν καθοριστικό ρόλο παίζει επίσης ο σίδηρος. Επιπλέον, ο σίδηρος είναι σημαντικός για το σχηματισμό κορτιζόλης, η οποία με τη σειρά της επηρεάζει την υγεία του θηροειδούς, όμως και του ανοσοποιητικού συστήματος, και αυτό φαίνεται πάρα πολύ έντονα σε άτομα με αυτοάνωση θηροειδίτιδα νόσο Graves ή με αυτοάνωση θηροειδίτιδα Hashimoto. Γι' αυτό θα πρέπει αυτά τα άτομα να κάνουν συχνά και τακτικό έλεγχο φερριτίνης και σιδήρου και τυχόν ανεμίας. Ενδιαφέρον επίσης είναι ότι η ανεμία μπορεί να σχετίζεται με τον υποκλινικό υποθυροειδισμό. Τι είναι αυτό ακριβώς? Έχω κάνει βίντεο για αυτό το θέμα και θα σου βάλω από πάνω το σύνθεσμο να περάσει, που εξηγώ την διαφορά του απλού υποθυροειδισμού με τον υποκλινικό υποθυροειδισμό. Για τη διερεύνηση λοιπόν της ανεμίας θα πρέπει να ληφθούν υπόψη οπωσδήποτε οι τιμές που είπαμε των ερυθρών αιμοσφαιρίων και της αιμοσφαιρίνης, όμως και της βιταμίνης Β12, του σιδήρου και του φωλικού οξέως. Και αντίστοιχα, μαζί με φαρμακευτική αγωγή για το θηροειδή, εφόσον υπάρχουν προβλήματα του θηροειδούς, να δοθεί και κατάλληλο σκεύασμα, καθαρό ποιοτικό σκεύασμα σιδήρου, ώστε να αυξηθεί πάλι η ποιότητα και η ποσότητα του αίματος, όμως και καλό και ποιοτικό σκεύασμα βιταμίνης Β12. Και αν υπάρχει πρόβλημα στη δυσαπορρόφηση από την στομαχική κοιλότητα και από το έντερο, καλό είναι, και υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα και πολύ καλά σκευάσματα, τα οποία λαμβάνονται από τους ιελογόνους και πάνε κατευθείαν στην κυκλοφορία του αίματος και ακριβώς εκεί που χρειάζονται. Φέρνουμε και στο βιταμίνο GR. Φαίνεται λοιπόν, ναι, ότι ο υποθυροειδισμός συνδέεται, και ο αυτοάνωσος υποθυροειδισμός, η χασιμοτοθυροειδίτιδα, συνδέονται με την ανεμία και την έλλειψη σιδήρου και φερριτίνης. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να γίνεται τακτικός έλεγχος. Επίσης, θα σου αναφέρω και έρευνες που δείχνουν ότι πράγματι η έλλειψη σιδήρου συνδέεται άμεσα με τον υποθυροειδισμό. Τι άλλο θα ήθελες να συζητήσουμε για αυτό το θέμα? Εσύ έχεις ανεμία, έχεις έλλειψη σιδήρου, πώς το κάλυψες, παίρνεις την κατάλληλη αγωγή? Σε βοήθησε αυτό το βίντεο? Θα χαρώ πάρα πολύ να μου σχολιάσεις από κάτω, να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσεις like αν σου άρεσε και να κοινοποιήσεις τα βίντεο μου για να μάθουν περισσότεροι για το χασιμοτάκι και για αυτά που συζητάμε εδώ. Τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα. Γεια!
Ο υποθυροειδισμός και οι αυτοάμεσες παθήσεις του θυροειδούς έχουν σχέση. Η έλλειψη του σιδήρου μπορεί να... Ότι ένα από τα βασικά στοιχεία τα οποία έχουμε σε έλλειψη Okay.